έχει κιόλας. Ακόμα δεν τον άντρα αυτό. Ο οποίος τι έκανε, παιδιά μου, λέτε? Την κορόιδε εδώ μέσα από τους. Δεν τις έκανε. Ναι, κόρτη μου, μια και τις έκανε. Και τι? Δεν ήθελα παντό. Δεν επιτρέπονται αυτά τα πράγματα. Για να μπροστά στα μούτρα της. Ακόμα και όταν οι κάμερες ήταν ανοιχτές και έγραφαν, δεν έπρεπε να το πεις έτσι, έπρεπε να πεις ποια τραγουδίστρια ο άντρας της την κορόιδευε μπροστά στα μούτρα της. Όχι ποια τραγουδίστρια ο άντρας την κορόιδευε. Ποια τραγουδίστρια ο άντρας την κορόιδευε. Πάμε. Κοίτατε και τι κάνει για να ζήσει αυτό. Άρα για σένα εγώ τη σάμπλα να του πείσει. Δηλαδή εδώ πέρα σου είπες η σάμπλα της Παλουβίτα. Τη σκέπης στην καρδί, έλα και τον είσαι σκηνάς. Ή γάμα της Άντελα Δημητρίου, δηλαδή κύριος Τρούπης. Τι γελάτε? Λοιπόν, ναι. Και πες. Και τι λέω λοιπόν, λοιπόν, αυτό το ξέρω, είναι το Α, θα ρασμίσει, το γνωρίζω προσωπικά. Μιλάμε για vintage βίντεο καρά συλλεκτικό από το 1962, όταν δηλαδή η Τούλα Μαρονίδη παρουσίασε την Πετροπίτα, ρε παιδιά μου. Όταν παρουσίασε το πρωινό καφέ η Ρούλα. Λοιπόν, παιδιά, σας έχω ένα απόσπασμα, έχει καλεσμένο και την Αναλύση και τον